Αρχές ακτινοθεραπείας. Η ακτινοθεραπευτική ογκολογία είναι μια κλινική ειδικότητα η οποία ασχολείται με την χρήση των ιοντιζουσών ακτινοβολιών στην θεραπεία ασθενών με κακοήθεις νεοπλασίες, σε ορισμένες περιπτώσεις και με καλοήθεις. Ο στόχος της είναι να χορηγηθεί ομοιογενώς μια καρκινοτόνος δόση ακτινοβολίας σε μια καλώς αφοριζόμενη περιοχή, ελαχιστοποιώντας την χορηγούμενη δόση στους γύρω φυσιολογικούς υγιείς ιστούς, με αποτέλεσμα την καταστροφή του όγκου και την καλύτερη ποιότητα ζωής του ασθενή. Για την εφαρμογή σωστής ακτινοθεραπείας απαιτείται ακρίβεια στην χορήγηση της δόσης, γνώση των χαρακτηριστικών της νόσου, κλινικών, παθολογοανατομικών και βιολογικών, καθώς επίσης και ακριβής ορισμός της προσακτινοβόληση περιοχής. Η ακτινοθεραπεία μπορεί να χορηγηθεί μόνη ή σε συνδυασμό με άλλες θεραπευτικές μεθόδους, όπως χειρουργική ή χημειοθεραπεία. Ποσοστό 50 με 60% όλων των ασθενών με καρκίνο κάποια στιγμή θα υποβληθεί σε ακτινοθεραπεία. Σε ποσοστό 50% από αυτούς τους ασθενείς ο σκοπός της ακτινοθεραπείας είναι η ίαση. Στο υπόλοιπο 50% που δεν θεραπεύεται με οποιαδήποτε θεραπευτική μέθοδο, σκοπός της ακτινοθεραπείας είναι η ανακούφιση και η βελτίωση της ποιότητας ζωής του ασθενή. Μπορεί δηλαδή να χορηγηθεί με αναλγητικό σκοπό ή αιμοστατικά. Η χρήση των ακτινοβολίων στην κλινική πράξη είναι μια πολύπλοκη διαδικασία η οποία απασχολεί επαγγελματίες διαφόρων ειδικοτήτων. Ο ακτινοθεραπευτής ογκολόγος ορίζει την περιοχή του στόχου και την απαιτούμενη δόση ακτινοθεραπείας. Ο ακτινοφυσικός ασχολείται με το πλάνο της ακτινοθεραπείας, καθώς επίσης και με την άρτια λειτουργία των μονάδων ακτινοβόλησης, αλλά και με το κομμάτι της ακτινοπροστασίας των ασθενών, καθώς επίσης και του προσωπικού. Ο τεχνολόγος δε ακτινοθεραπείας έχει σχέση με τη σωστή τοποθέτηση του ασθενή, την ακινητοποίησή του, καθώς επίσης και με την ενημέρωση του φύλου θεραπείας του. Είναι πολύ βασική η σταδιοποίηση της νόσου του ασθενή. Γι' αυτό ο ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, πέραν του σωστού ιστορικού το οποίο πρέπει να πάρει, πρέπει να έχει γνώσεις όσον αφορά τη σωστή φυσική εξέταση του ασθενή, να εκτιμά τις εργαστηριακές εξετάσεις που προσκομίζει, αξονικές, μαγνητικές, πληθυρογραφήματα, υπερηχογραφήματα, καθώς επίσης και να εκτιμά σωστά τα χαρακτηριστικά του όγκου, τα βιολογικά, τα παθολογοανατομικά και τις κλινικές εκδηλώσεις της νόσου του. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε την ιστορική εξέλιξη της ακτινοθεραπείας μετά το 1895, οπότε και ο Ρέντγεν ανακάλυψε τις ακτίνες Χ. Παρατηρούμε ότι η ακτινοθεραπεία εξελίσσεται ραγδαία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οπότε εγκαθίστανται και οι πρώτες μονάδες κοβαλτίου. Βλέπουμε ότι και η ακτινοβιολογία αναπτύσσεται ραγδαία μέχρι που φτάνουμε στη δεκαετία του 80, όπου εμφανίζονται δειλά-δειλά οι πρώτες σύγχρονες τεχνικές εφαρμογής της ακτινοθεραπείας. Από τη στιγμή που αποφασίζεται ο ασθενής να υποβληθεί σε ακτινοθεραπεία, το πρώτο βήμα αλλά και το σημαντικότερο αποτελεί η διαδικασία ορισμού των πεδίων ακτινοβόλησης. Αυτό επιτυγχάνεται με την εξομοίωση. Η εξομοίωση ιστορικά ξεκίνησε βάσει της κλινικής εικόνας, δηλαδή όπου πονούσε ο ασθενής έμπαινε και το πεδίο ακτινοβόλησης, στηριζόμενη σε γνώσεις ανατομίας, με τη χρήση οδηγών σημείων τα οστά κατά τεκμήριο ή και με διάφορα films τα οποία βάζαμε στις μονάδες θεραπείας και προσπαθούσαμε να δούμε εικόνες οι οποίες, όπως καταλαβαίνετε, ήταν εικόνες που ήταν πολύ δυσδιάκριτες περιοχές ενδιαφέροντος.
φτάσαμε στους συμβατικούς εξομοιωτές που ήταν ακτινολογικές λιχνίες τη δεκαετία του 70 μέχρι τη δεκαετία του 90 που αναπτύχθησαν οι αξονικοί τομογράφοι εξομοιωτές, τους οποίους χρησιμοποιούμε και σήμερα και οι οποίοι αποτελούν το βασικότερο εργαλείο του ακτινοθεραπευτή. Εδώ βλέπουμε μία ακτινογραφία από ένα portal film. Αυτά είναι films τα οποία βάζαμε κάτω από τον ασθενή την ώρα της θεραπείας, οπότε με την δέσμη ακτινοβόλησης προσπαθούσαμε να δούμε εάν η θέση στην οποία κάθεται ο ασθενής είναι σωστή σε σχέση με το πρόβλημα το οποίο έχει. Βλέπετε, πρόκειται για έναν όγκο στο δεξιό λοβό του πνεύμονα, όπου ταυτόχρονα ακτινοβολείται και το μεσοθωράκιο, ωστόσο είναι πάρα πολύ δυσδιάκριτες οι ανατομικές δομές στη συγκεκριμένη εικόνα. Όσον αφορά τους συμβατικούς εξομοιωτές, αυτοί ήσαν διαγνωστικές μονάδες που μπορούσαν να πραγματοποιήσουν τις ίδιες μηχανικές κινήσεις με αυτές της μονάδας θεραπείας, δηλαδή ουσιαστικά ήταν μία ακτινολογική λιχνία, αλλά ήταν έτσι προσαρμοσμένη σε κάποιο βραχίωνα, ο οποίος μπορούσε να κάνει διάφορες κινήσεις σε σχέση με το κρεβάτι όπου ήταν ο ασθενής, και έτσι μπορούσαμε να ορίσουμε τα πεδία ακτινοβόλησης, καθώς επίσης και τις γωνίες βάσει των οποίων μπορούσαμε να κάνουμε πιο σωστή την ακτινοθεραπεία. Η τοποθέτηση του ασθενή γινόταν στη θέση θεραπείας, μπορούσαμε να κάνουμε ακτινοσκόπηση, να ορίσουμε τα πεδία ακτινοβόλησης, να δημιουργήσουμε με κάποια σειρματάκια που τοποθετούσαμε πάνω στον ασθενή περιοχές τις οποίες μπορούσαμε να αποκλείσουμε από τα πεδία ακτινοβόλησης, καθώς επίσης και να λάβουμε ακτινογραφίες. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε έναν συμβατικό εξομοιωτή, βλέπετε το κρεβάτι στο οποίο ξαπλώναμε τον ασθενή, επάνω είναι η ακτινολογική λιχνία, βλέπετε το βραχίωνα ο οποίος μπορεί να πάρει διάφορες γωνίες και από πάνω και στο πλάι και από κάτω από τον ασθενή. Έτσι λοιπόν μπορούσαμε ακτινοσκοπώντας και ακτινογραφώντας σε διάφορες γωνίες να βρούμε ποια είναι η καλύτερη τοποθέτηση των πεδίων επάνω στον ασθενή, ούτως ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Σε αυτή τη διαφάνεια έχουμε επάνω μία ακτινογραφία η οποία έχει πραγματοποιηθεί στον εξομοιωτή. Βλέπουμε την περιοχή του πεδίου που περιβάλλεται από τις λευκές γραμμές, ένα πεδίο παραλληλόγραμμο. Στο κέντρο ο σταυρός αναπαριστά την κεντρική δέσμη, είναι το κέντρο του πεδίου ακτινοβόλησης. Βλέπουμε με τις μαύρες γραμμές τις περιοχές που προστατεύουμε κατά την ακτινοβόληση. Πίσω επάνω αριστερά βλέπουμε ότι προφυλάσσουμε την περιοχή του εγκεφάλου και επάνω δεξιά βλέπουμε ότι έχουμε βγάλει εκτός πεδίου ακτινοβόλησης την στοματική κοιλότητα και την γλώσσα όπως φαίνεται, οπότε στο πεδίο περιλαμβάνεται η περιοχή του όγκου καθώς επίσης και οι τραχηλικοί λεμφαδένες. Στο κάτω μισό της διαφάνειας βλέπουμε ένα film, ένα portal film, ένα film που έχουμε πάρει με τον ασθενή σε θέση θεραπείας, έτσι ώστε συγκρίνοντας τα δύο films
να δούμε εάν χρειάζεται κάποια μετατόπιση ο ασθενής επάνω στη θέση θεραπείας, έτσι ώστε να έχουμε το σωστό πεδίο εφαρμόσει σύμφωνα με αυτό το φιλμ το οποίο έχουμε πάρει στον εξομοιωτή. Κάτι αντίστοιχο βλέπουμε και σε αυτή τη διαφάνεια με έναν ασθενή που πάσχει από καρκίνο στο εγκέφαλο. Βλέπουμε αριστερά μας το φιλμ από τον εξομοιωτή, το κέντρο της δέσμης. Μετά από την τοποθέτηση των διαφόρων προστατευτικών blocks βλέπετε κεντρικά το πεδίο ακτινοβόλησης και δεξιά μας βλέπουμε το φιλμ το οποίο έχουμε πάρει επάνω στην θέση θεραπείας, στην μονάδα θεραπείας, όπου όπως καταλαβαίνετε ειδικά δεξιά είναι πολύ δύσκολο να διακρίνεις το οτιδήποτε πέραν του κρανίου, το οποίο όμως ελάχιστα μπορεί να βοηθήσει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εδώ πρόκειται για την ακτινογραφία από έναν συμβατικό simulator σε έναν ασθενή που πάσχει από λέμφωμα Hodgkin. Πρόκειται για ένα μεγάλο πεδίο, ωστόσο οι εικόνες για την τοποθέτηση των blocks στηρίζονται κυρίως στα οστά. Βλέπουμε και πρέπει να ακτινοβολήσουμε το μεσοθωράκιο, την τραχηλική χώρα, τις υπερκλίδιες χώρες, τις μασχαλιαίες χώρες. Βλέπουμε τα blocks στους πνεύμονες και στην καρδιά όπως έχουν τοποθετηθεί, καθώς επίσης και στο νοτιαίο και στο λάριγκα, καθώς επίσης και στις κεφαλές των βραχιονίων. Ένα άλλο παράδειγμα από φιλμ το οποίο έχουμε πάρει στον συμβατικό εξομοιωτή. Πρόκειται για μια γυναίκα η οποία ακτινοβολείται στην πίελο. Βλέπουμε ότι ο χειρουργός έχει τοποθετήσει κάποια κλίπς στην περιοχή του χειρουργείου. Βλέπετε ένα τετράγωνο πεδίο, απλό πεδίο, το οποίο περιλαμβάνει τους λεμφαδένες, καθώς επίσης και την περιοχή της χειρουργικής κήτης. Εδώ βλέπουμε την ακτινογραφία από τον εξομοιωτή ενός πεδίου σε μία ασθενή η οποία έχει υποβληθεί σε ολική μαστεκτομή. Το ζητούμενο είναι ότι πρέπει ένα μεγάλο ποσοστό του πνεύμονα να υποβληθεί σε ακτινοβόληση. Εδώ βλέπουμε ένα αντίστοιχο πεδίο ακτινοβόλησης μαστού σε μια ασθενή η οποία έχει υποβληθεί σε ογκεκτομή και εν συνεχεία σε ακτινοθεραπεία. Βλέπουμε ότι και εδώ για να έχουμε ομογενή ακτινοβόληση της περιοχής πρέπει να συμπεριλάβουμε ένα μεγάλο τμήμα του πνεύμονα στο πεδίο ακτινοβόλησης. Σήμερα με τους αξονικούς τομογράφους εξομοιωτές επιτυγχάνεται η εικονική εξομοίωση ψηφιακά. Ήδη από τη δεκαετία του 90 έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τον σχεδιασμό της ακτινοθεραπείας τρισδιάστατα. Σήμερα ο αξονικός τομογράφος εξομοιωτής και τα συστήματα σχεδιασμού ακτινοθεραπείας τρισδιάστατα αποτελούν τον ακρογωνιαίο λίθο για τη λειτουργία ενός σύγχρονου ακτινοθεραπευτικού τμήματος. Με τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή γίνεται σάρωση του ασθενή, εντοπίζεται η περιοχή του όγκου στόχου, πραγματοποιείται το πλάνο θεραπείας και μπορούμε να πάρουμε και films για να επιβεβαιώσουμε τα πεδία ακτινοβόλησης. Ο αξονικός τομογράφος εξομοιωτής περιλαμβάνει έναν αξονικό τομογράφο πολυτομικό με τούνελ μεγάλου διαμετρήματος, σύστημα τοποθέτησης του ασθενή με υψηλής ακρίβειας εντοπιστικά λέιζερ και λογισμικό εικονικής εξομοίωσης. Στο γράφημα αυτό βλέπουμε έναν αξονικό τομογράφο με τα λέιζερ πλευρικά
και στην οροφή. Βλέπουμε τις οθόνες όπου έρχονται οι εικόνες προς επεξεργασία και ο εκτυπωτής. Εδώ βλέπετε τον εξομοιωτή αξονικό τομογράφο που διαθέτει το τμήμα μας. Βλέπετε τα λέιζερ, καθώς επίσης και ένα σύστημα ακινητοποίησης του ασθενή. Εδώ είναι ο χώρος όπου έρχονται οι εικόνες από τον εξομοιωτή. Ο ασθενής είναι στη θέση θεραπείας. Στο βάθος βλέπετε εικόνες του ασθενούς και στις 3 διαστάσεις. Στις εικόνες που λαμβάνουμε από τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή ορίζουμε τα περιγράμματα, γίνεται το λεγόμενο contouring για τον ορισμό των περιοχών ενδιαφέροντος που πρόκειται να ακτινοβολήσουμε και των περιοχών τις οποίες θέλουμε να αποφύγουμε κατά την ακτινοβόληση. Υπάρχει δυσκολία στην επαναληψιμότητα της τοποθέτησης του ασθενή, δεδομένου ότι ο ασθενής πρέπει κάθε μέρα να τοποθετείται στην ίδια ακριβώς θέση. Είναι δύσκολο να επαναλαμβάνεται με μεγάλη ακρίβεια κάθε μέρα η ίδια τοποθέτηση με τα υπάρχοντα συστήματα ακινητοποίησης. Έτσι λοιπόν απαιτείται βελτίωση των συστημάτων ακινητοποίησης του ασθενή. Απαιτείται ακριβώς ορισμός των περιοχών ενδιαφέροντος, δηλαδή πολύ καλή γνώση ανατομίας, για να γίνει ακριβής ο καθορισμός των περιοχών ενδιαφέροντος. Σημειώνεται διαρκής εξέλιξη του λογισμικού για την απλοποίηση της όλης διαδικασίας. Ο ορισμός των περιοχών ενδιαφέροντος, οι περιοχές δηλαδή που πρόκειται να υποβληθούν σε ακτινοβόληση, στηρίζεται σε πρωτόκολλα τα οποία έχουν εκπονηθεί. Στη συγκεκριμένη διαφάνεια βλέπουμε περιοχές οι οποίες μας ενδιαφέρουν κατά τη διάρκεια της ακτινοβόλησης. Η GTV είναι το Gross Tumor Volume που λέμε, είναι η περιοχή του όγκου ο οποίος φαίνεται. Το CTV είναι το Clinical Target Volume, είναι η περιοχή που μπορεί μικροσκοπικά να έχει επεκταθεί ο όγκος. Το PTV είναι το Portal Target Volume, το οποίο έχει να κάνει με μια περιοχή που πρέπει να περικλείει το CTV και το GTV, η οποία όμως να έχει μια ευρύτητα δεδομένης της κινητικότητας των ανατομικών περιοχών, αλλά και να συνυπολογίζει και σφάλματα τυχαία τα οποία μπορούν να γίνουν κατά τη διάρκεια της θεραπείας, μέχρι να οριστεί το τελικό πεδίο ακτινοβόλησης. Εδώ βλέπουμε πάλι τους όρους GTV και CTV. Βλέπουμε ότι για την τοποθέτηση του Portal Target Volume απαιτούνται γνώσεις όσον αφορά την κίνηση στις συγκεκριμένες ανατομικές περιοχές, αλλά και κάποια περιθώρια που δίνονται λόγω των σφαλμάτων κατά την τοποθέτηση, για να καταλήξουμε στο πεδίο θεραπείας. Εδώ βλέπουμε τα περιθώρια τα οποία πρέπει να δώσουμε για τον ορισμό του PTV κατά τον σχεδιασμό των πεδίων ακτινοθεραπείας. Βλέπουμε ότι κατά την αναπνευστική λειτουργία υπάρχει μια κίνηση περίπου 1 εκατοστού, αλλά και το ίδιο το όργανο, ο πνεύμονας, κινείται περίπου 3 χιλιοστά, αλλά πρέπει και για λόγους τοποθέτησης να χορηγηθεί ένα επιπλέον περιθώριο της τάξης των 4 χιλιοστών περίπου, έτσι ώστε να συμπεριλάβουμε όλες αυτές τις πληροφορίες στον σωστό σχεδιασμό του πεδίου ακτινοβόλησης. Ένας
σημαντικός κρίκος στην αλυσίδα της ακτινοθεραπείας είναι ο τεχνολόγος της ακτινοθεραπείας, είναι επιστήμονες ανώτατης εκπαίδευσης, οι οποίοι έχουν σαν καθήκον να τοποθετούν τον ασθενή στον εξομοιωτή, να χειρίζονται τον εξομοιωτή βάσει πρωτοκόλων, δηλαδή το πώς τοποθετούν ένα ασθενή που πρόκειται να ακτινοβοληθεί στην κεφάλι και στον τράχυλο, πώς τοποθετείται ένας ασθενής που πρόκειται να ακτινοβοληθεί για κάποιο πρόβλημα στο γαστροεντεροϊκό, μία ασθενή η οποία πάσχει από καρκίνο του μαστού και πάει λέγοντας. Πρέπει να τοποθετεί σωστά τον ασθενή στη μονάδα θεραπείας, να χειρίζεται την μονάδα θεραπείας βάσει του σχεδιασμού, να τοποθετεί σωστά τα πεδία, η θέση του βραχίωνα, το τραπέζι που είναι ο ασθενής ξαπλωμένος, να δίνεται ο σωστός χρόνος ακτινοβόλησης και ένα πολύ σημαντικό καθήκον που έχει είναι να ενημερώνει την κάρτα του ασθενή με τα στοιχεία του, την υπερήσια και τη συνολική δόση. Όλες αυτές είναι πληροφορίες οι οποίες είναι σημαντικότατες στην διαδικασία της ακτινοθεραπείας. Ο ακτινοφυσικός σε ένα τμήμα ακτινοθεραπείας είναι ίσως ο σημαντικότερος συνεργάτης του γιατρού ακτινοθεραπευτή ογκολόγου. Καταρχάς ελέγχει τη σωστή λειτουργία των μονάδων ακτινοθεραπείας, εάν δηλαδή οι μονάδες παράγουν τη σωστή δόση, επεξεργάζεται το πλάνο της ακτινοθεραπείας, δηλαδή σύμφωνα με τον σχεδιασμό του γιατρού υπολογίζει τις καμπύλες κατανομής της ενέργειας στις περιοχές ενδιαφέροντος, υπολογίζει τον χρόνο ακτινοβόλησης του ασθενή ανάλογα με την απαιτούμενη ημερήσια και συνολική δόση και βέβαια στα καθήκοντά του είναι και ζητήματα ακτινοπροστασίας των χώρων, του προσωπικού και των ασθενών βέβαια. Εδώ βλέπουμε ένα πλάνο ακτινοθεραπείας από τις εποχές που εφηρμόζεται το δυσδιάστατο πλάνο ακτινοθεραπείας. Τώρα όπως είπαμε μιλάμε για τρισδιάστατα πλάνα. Βλέπουμε εδώ την κατανομή η οποία έχει υπολογιστεί από τον ακτινοφυσικό. Πρόκειται για την ακτινοβόληση στην πίελο, όπου έχουμε ορίσει τις περιοχές, τις ανατομικές περιοχές και την περιοχή την οποία θέλουμε να υποβάλουμε σε ακτινοβόληση και βλέπουμε πώς κατανέμονται τα πεδία ακτινοβόλησης. Πρόκειται για τη λεγόμενη τεχνική του κοιτίου, την box τεχνική, όπου είναι μια τεχνική ακτινοβόλησης με 4 πεδία, πρόστιο, πίστιο και 2 πλαϊνά, δεξί και αριστερό κάθετα, και βλέπουμε πώς διαμορφώνεται η κατανομή της ενέργειας. Βλέπουμε το 100% και το 95% της δόσης, η οποία χορηγείται με αυτά τα πεδία. Εδώ πάλι βλέπουμε ένα πλάνο θεραπείας, την εποχή του σχεδιασμού της ακτινοθεραπείας στις 2 διαστάσεις, και επειδή οι διαστάσεις του σώματος διαφοροποιούνται στα διάφορα επίπεδα, βλέπουμε ότι έχουν πάρθει 3 τομές από 3 διαφορετικές περιοχές που καλύπτουν όλο το πεδίο, σε μία προσπάθεια να δούμε πώς κατανέμεται η δόση στα 3 αυτά επίπεδα. Βλέπουμε ότι κατά τον σχεδιασμό η κατανομή των δεσμών γίνεται από 4 πεδία ακτινοβόλησης, 2 πρόστια και 2 οπίστια λοξά, με στόχο να ακτινοβολήσουμε την περιοχή του στόχου, αποφεύγοντας ταυτόχρονα
την ακτινοβόληση του νοτιαίου μυελού. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε την διάταξη των πεδίων ακτινοβόλησης σε ασθενή που πάσχει από καρκίνο του μαστού. Χρησιμοποιούμε δύο εφαπτομενικά πεδία, έσω και έξω εφαπτόμενα. Όπως θα παρατηρήσετε, στο κάτω μέρος της εικόνας χρησιμοποιούμε κάποια φίλτρα, σφινοειδή φίλτρα, τα οποία χρειάζονται σε περίπτωση όπου υπάρχει έλλειμμα ιστού κατά την ακτινοβόληση. Η κατανομή της δόσης είναι δυνατόν με την χρήση αυτών των φίλτρων να γίνει περισσότερο ομοιογενής. Παρατηρήστε πώς κατανέμεται το 100% της δόσης στην κάτω εικόνα συγκριτικά με την εικόνα επάνω. Επίσης, με την χρήση των συγκεκριμένων φίλτρων βλέπουμε ότι η επιβάρυνση του πνεύμονα είναι μικρότερη. Ένα ακόμη παράδειγμα ακτινοβόλησης της πυέλου σε έναν ασθενή με την διάταξη των πεδίων τέτοια, ούτως ώστε και με την χρήση φίλτρων αλλά και με την διάταξη των πεδίων υπογωνία έχουμε τη δυνατότητα ομοιογενούς κατανομής στην περιοχή ενδιαφέροντος και ταυτόχρονα την προφύλαξη του ορθού κατά την ακτινοβόληση της περιοχής. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε πώς δούλευαν οι ακτινοφυσικοί την εποχή που το πλάνο ακτινοθεραπείας υπολογιζόταν σε δύο διαστάσεις. Κατά τεκμήριο, ο ακτινοφυσικός υπολόγιζε την κατανομή της δόσης σε μία τομή, από την οποία αυτή τομή περνούσε η κεντρική δέσμη ακτινοβόλησης του πεδίου. Συνέχεια της προηγούμενης διαφάνειας βλέπετε τις συνθήκες όπου δούλευαν οι ακτινοφυσικοί, βλέπετε τους ογκώδεις υπολογιστές της εποχής εκείνης και στην οθόνη βλέπετε την τομή στην οποία υπολόγιζαν την κατανομή της δόσης. Σήμερα αυτοί οι ογκώδεις υπολογιστές έχουν αντικατασταθεί από πολύ πιο εύχριστους και με πολύ περισσότερες δυνατότητες υπολογιστές. Σήμερα, όπως είπαμε και προηγούμενα, ο υπολογισμός της κατανομής της δόσης ανάλογα με την διάταξη των πεδίων γίνεται στις τρεις διαστάσεις. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε μία ανάλογη κατανομή και τα πεδία που εφαρμόζονται, οπότε όπως μπορείτε να παρατηρήσετε βλέπετε πώς κατανέμεται η δόση σε σχέση με τις ανατομικές περιοχές ενδιαφέροντος, οπότε έχουμε μια πολύ καλύτερη αντίληψη του πώς η ακτινοβολία κατανέμεται στις περιοχές εφαρμογής των πεδίων ακτινοβόλησης. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε μετά την εγκατάσταση των νέων υπολογιστών υπολογισμού του πλάνου ακτινοθεραπείας πώς είναι οι συνθήκες δουλειάς των ακτινοφυσικών και των γιατρών. Έχουμε πλέον τη δυνατότητα σε κάθε εικόνα από τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή να υπολογίσουμε πώς κατανέμεται η δόση σε όλα τα επίπεδα και με όλους τους συνδυασμούς διάταξης των πεδίων ακτινοβόλησης στον χώρο. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε ένα πεδίο ακτινοβόλησης με τις
ανατομικές περιοχές ενδιαφέροντος. Στην προκειμένη περίπτωση βλέπετε τους νεφρούς δεξιά και αριστερά. Αποτυπώνονται και οι περιοχές οι οποίες αποκλείουμε κατά τη διάρκεια της ακτινοβόλησης, επάνω και κάτω αριστερά όπως το βλέπετε. Επίσης βλέπουμε να αποτυπώνεται με πράσινο χρώμα η περιοχή την οποία θέλουμε να ακτινοβολήσουμε. Εδώ στον ίδιο ασθενή βλέπουμε ότι γνωρίζοντας την κατανομή της δόσης στον χώρο, εφαρμόζοντας πεδία πλαϊνά δεξί και αριστερό και με μία κλίση στον κατευθυντήρα χορήγησης της δόσης, αποφεύγουμε τον νοτιαίο μυελό καθώς επίσης και τους νεφρούς, όπως επίσης και περιοχές οι οποίες δεν χρειάζεται να ακτινοβοληθούν. Με τον σχεδιασμό λοιπόν του πλάνου ακτινοθεραπείας στις 3 διαστάσεις και για τον ασθενή που προείπαμε, βλέπουμε ότι στις τομές του αξονικού τομογράφου εξομοιωτή μπορούμε να αποτυπώσουμε τις περιοχές των οργάνων ενδιαφέροντος, καθώς επίσης να φτιάξουμε την διάταξη των πεδίων έτσι, ούτως ώστε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα όσον αφορά την κατανομή της δόσης ακτινοβόλησης. Είναι δυνατόν σήμερα λοιπόν να παρατηρήσουμε τις περιοχές ακτινοβόλησης με την συγκεκριμένη διάταξη των πεδίων. Εδώ παρατηρείται ένα πεδίο ακτινοβόλησης από μία ακτινογραφία την οποία πήραμε στον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή. Και σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε μία αντίστοιχη ακτινογραφία από ένα πεδίο ακτινοβόλησης ενός ασθενούς ο οποίος πάσχει από καρκίνωμα της κεφαλής και του τραχύλου. Βλέπετε τις περιοχές αποκλεισμού από το πεδίο ακτινοβόλησης, καθώς επίσης με κόκκινο χρώμα την περιοχή ενδιαφέροντος. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε την κατανομή της δόσης και την διάταξη των πεδίων ακτινοβόλησης της πιέλου και στις 3 διαστάσεις μαζί με την ακτινογραφία από τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή. Εδώ βλέπουμε την κατανομή της δόσης και την διάταξη των πεδίων ακτινοβόλησης στην τραχυλική χώρα και στις 3 διαστάσεις με την χρήση σφινοειδών φίλτρων για την καλύτερη κατανομή της δόσης και τον ταυτόχρονο αποκλεισμό του νοτιαίου μυελού. Και εδώ βλέπουμε την κατανομή της δόσης και την διάταξη των πεδίων ακτινοβόλησης σε έναν ασθενή που πάσχει από καρκίνωμα της δρηνικής θαλάμης με την χρήση σφινοειδών φίλτρων επίσης. Και εδώ βλέπουμε την κατανομή της δόσης και την διάταξη των πεδίων σε μία ασθενή που έχει υποβληθεί σε ολική μαστεκτομή. Βλέπουμε τα εφαπτομενικά πεδία και την χρήση σφινοειδών φίλτρων επίσης. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε τις πληροφορίες που παρέχονται από τους υπολογιστές όσον αφορά την χορηγούμενη δόση αναπεδίο για την συγκεκριμένη διάταξη πεδίων ακτινοβόλησης της πιέλου. Στην κλινική πράξη τις ιοντίζουσες ακτινοβολίες τις χορηγούμε είτε εξωτερικά, εξωτερική ακτινοθεραπεία, όπου η πηγή ακτινοβόλησης βρίσκεται σε απόσταση από το σώμα του ασθενή 80 εκατοστά με 1 μέτρο συνήθως, μιλάμε για μονάδες κοβαλτίου και γραμμικούς επιταχυντές, είτε με την τεχνική της βραχυθεραπείας, όπου η ραδιενεργή πηγή βρίσκεται σε επαφή ενδοϊστική
ή κοντά στον όγκο, ενδοκυλωτική βραχυθεραπεία, ή και με συστηματική χορήγηση μέσω της κυκλοφορίας ραδιενεργών πηγών, όπως για την θεραπεία ασθενών με καρκίνο του θηροειδούς. Αυτό το πεδίο είναι ένα πεδίο ενασχόλησης των γιατρών οι οποίοι ανήκουν στην πυρηνική ιατρική. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε τα είδη των ακτινοβολιών που χρησιμοποιούνται για την εφαρμογή εξωτερικής ακτινοθεραπείας. Στη δεύτερη στήλη βλέπουμε τις ενέργειές τους και στην τρίτη στήλη τις κλινικές εφαρμογές ανάλογα με την ενέργεια της κάθε ακτινοβολίας. Βλέπουμε όταν πρόκειται για μικρές ενέργειες της τάξης των χιλιάδων βολτ, η εφαρμογή των συγκεκριμένων ακτινοβολιών ενδείκνυται για επιφανειακούς όγκους. Όσο μεγαλώνει η ενέργεια των φωτονίων, τόσο η ένδειξη των ακτινοβολιών αυτών σχετίζεται με όγκους οι οποίοι ευρίσκονται εν το βάθη. Βλέπουμε επίσης στοιχεία από ραδιενεργές πηγές οι οποίες εφαρμόζονται στην τεχνική της βραχυθεραπείας. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε μία μονάδα κοβαλτίου και τον ασθενή σε θέση θεραπείας. Οι μονάδες κοβαλτίου πλέον έχουν στη συντριπτική τους πλειοψηφία αποσυρθεί. Σήμερα σε χρήση και για την εφαρμογή των νέων τεχνικών χρησιμοποιούνται οι γραμμικοί επιταχυντές. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε την διάταξη των εξαρτημάτων μίας μονάδας κοβαλτίου. Η ραδιενεργός πηγή του κοβαλτίου 60 με ένα έμβολο μεταφέρεται μέσα και έξω από την κρύπτη. Εδώ την βλέπουμε κατά την διάρκεια της ακτινοβόλησης. Επίσης βλέπουμε πώς διαμορφώνεται το πεδίο ακτινοβόλησης με την χρήση κατευθυντήρων. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε έναν γραμμικό επιταχυντή μικρής ενέργειας 6MV, τον ασθενή στην θέση θεραπείας και τον τεχνολόγο που χειρίζεται το χειριστήριο του γραμμικού επιταχυντή. Στο σκαρίφημα αυτό βλέπουμε τα εξαρτήματα ενός γραμμικού επιταχυντή. Βλέπουμε τον κυματοδηγό όπου επιταχύνονται τα ηλεκτρόνια κατευθυνόμενα σε έναν στόχο. Ο στόχος αποτελείται από ένα υλικό υψηλού ατομικού αριθμού, όπου από την αλληλεπίδραση των ηλεκτρονίων με τον στόχο παράγονται οι ακτίνες Χ. Εάν αφαιρεθεί ο στόχος, είναι δυνατόν η δέσμη ηλεκτρονίων να χρησιμοποιηθεί για θεραπευτικούς λόγους και για όγκους επιφανειακούς ως επιτοπλίστων. Βλέπουμε και εδώ πώς διαμορφώνεται το πεδίο με την παρεμβολή του κατευθυντήρα. Σήμερα με την εξέλιξη της τεχνολογίας εφαρμόζονται νέες τεχνικές με γραμμικούς επιταχυντές οι οποίοι ελέγχονται από υπολογιστές και διαθέτουν κατευθυντήρες πολλαπλών φύλων, καθώς επίσης και συστήματα απεικόνησης. Έχουν επίσης την δυνατότητα χορήγησης σύμμορφης ακτινοβόλησης, δηλαδή μόνον στην περιοχή ενδιαφέροντος, καθώς επίσης έχουν τη δυνατότητα με την χρήση των πολλαπλών φύλων να τροποποιούν την ένταση της δέσμης μέσα στο ίδιο το πεδίο ακτινοβόλησης με δυνατότητα βελτιστοποίησης
της κατανομής της δόσης στις περιοχές ενδιαφέροντος. Με τους σύγχρονους γραμμικούς επιταχυντές είναι δυνατή η ακτινοβόληση της περιοχής ενδιαφέροντος με μεγάλη ακρίβεια. Είναι επίσης δυνατή η δυνατότητα ακτινοβόλησης με την λήψη εικόνας κατά τη διάρκεια της θεραπείας του ασθενή, έτσι ώστε να επιτυγχάνεται η σωστή επαναληψιμότητα. Ταυτόχρονα είναι δυνατή η γνώση της κατανομής της δόσης στον ασθενή και στις τρεις διαστάσεις. Εδώ βλέπουμε τον σύγχρονο γραμμικό επιταχυντή 2 ενεργειών φωτονίων και 5 ενεργειών ηλεκτρονίων, τον οποίον διαθέτουμε στο τμήμα μας στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ιωαννίνων. Εδώ βλέπουμε τα εξαρτήματα και τον τρόπο λειτουργίας ενός σύγχρονου γραμμικού επιταχυντή. Βλέπουμε τον κύματο οδηγό όπου επιταχύνονται τα ηλεκτρόνια, τα οποία αλληλεπιδρώντας με τον στόχο προκαλούν τη δημιουργία της δέσμης των ακτίνων Χ. Βλέπουμε επίσης ότι τα πολλαπλά φύλλα τα οποία εμπεριέχονται στον κατευθυντήρα έχουν τη δυνατότητα να διαμορφώσουν το πεδίο ακτινοβόληση διαφόρων και ποικίλων σχημάτων. Και εδώ βλέπουμε έναν σύγχρονο γραμμικό επιταχυντή. Παρατηρούμε επίσης στην κλίνη θεραπείας ένα σύστημα ακινητοποίησης των άνω άκρων με σκοπό να επιτυγχάνεται κάθε μέρα η σωστή θέση του ασθενή. Εδώ παρατηρούμε τα πολλαπλά φύλλα που ευρίσκονται στον κατευθυντήρα. Έτσι λοιπόν, όπως μπορείτε να φανταστείτε, ανάλογα με τη θέση που καταλαμβάνουν στο πεδίο ακτινοβόλησης και παρεμβαλλόμενα μεταξύ της πηγής και του ασθενούς, μπορούν να διαμορφώσουν διαφορετικά και πολυάριθμα πεδία ακτινοβόλησης. Στην εικόνα αυτή παρατηρούμε τα φύλλα τα οποία ευρίσκονται ενσωματωμένα στον κατευθυντήρα του γραμμικού επιταχυντή. Μία αντίστοιχη εικόνα με τον κατευθυντήρα του γραμμικού επιταχυντή και την παρουσία των φύλλων, καθώς επίσης και ένα διαμορφωμένο πεδίο ακτινοβόλησης. Στο γράφημα αυτό βλέπουμε πώς διαμορφώνεται το πεδίο ακτινοβόλησης με την παρεμβολή των πολλαπλών φύλλων. Η ραγδαία εξέλιξη σήμερα στην τεχνολογία έχει αλλάξει την πρακτική εφαρμογή της ακτινοθεραπείας. Με τις νέες τεχνικές απεικόνησης όσον αφορά την ανατομία, αλλά και δυναμικές τεχνικές απεικόνησης όπως το PET-CT φερρυπίν, η αξονική τομογραφία, η μαγνητική τομογραφία, η μαγνητική φασματοσκοπία, επίσης μια δυναμική εξέταση, έχουν βελτιώσει την ικανότητα ορισμού των προσακτινοβόληση περιοχών. Ποια είναι η περιοχή του όγκου και των υγιών ιστών που μας ενδιαφέρει για τον ορισμό των πεδίων ακτινοβόλησης. Εδώ βλέπουμε ένα fusion μεταξύ αξονικής τομογραφίας και ενός PET-CT, όπου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τον ορισμό των περιοχών ενδιαφέροντος. Βλέπετε πολύ καλά την περιοχή όπου ανάβει, όπως λέμε στην καθομιλουμένη, ένας λεμφαδένας στο μεσοθωράκιο, που θα μπορούσε πιθανώς να μην είναι ορατός με την αξονική τομογραφία, αλλά με τη συνεισφορά του PET μπορούμε να σχεδιάσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια τις περιοχές ενδιαφέροντος. Σήμερα στην καθημερινή κλινική πρακτική μιλάμε για πλάνο θεραπείας 3 διαστάσεων, το οποίο κατ' επέκταση μας εξασφαλίζει
την εφαρμογή τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας με την εφαρμογή της σύμμορφης ακτινοθεραπείας τριών διαστάσεων και με την ασφάλεια ότι γνωρίζουμε πλέον στο χώρο τι ακτινοβολούμε, συγκριτικά με την εφαρμογή συμβατικής δυσδιάστατης ακτινοθεραπείας. Έχουμε σήμερα αυξημένο αριθμό πεδίων που εφαρμόζουμε κατά την ακτινοβόληση. Μας δίνεται η δυνατότητα με την παρουσία του αξονικού τομογράφου εξομοιωτή και με τους σύγχρονους γραμμικούς επιταχυντές να γνωρίζουμε ακριβώς τι περιλαμβάνεται στα πεδία ακτινοβόλησης. Μπορούμε με μεγαλύτερη ασφάλεια να χρησιμοποιήσουμε τα σφινοειδή φίλτρα και τα λοιπά εργαλεία κατά την ακτινοβόληση. Μας δίνεται η δυνατότητα χρήσης των ιστογραμμάτων κατανομής της δόσης, τα οποία ιστογράμματα με υπολογιστές μας ορίζουν ακριβώς την δόση που χορηγούμε με τα συγκεκριμένα πεδία στην κάθε περιοχή που μας ενδιαφέρει, είτε στη βλάβη είτε στους υγιείς ιστούς, και ένα αποδεκτό πλάνο ακτινοθεραπείας είναι τέτοιο που να μας προσαρμόζει την δόση στο PTV της περιοχής του στόχου ενδιαφέροντος, έτσι που ταυτόχρονα να περιορίζεται η δόση στα όργανα τα οποία θα μπορούσαν να παρουσιάσουν παρενέργειες, στα υγιή όργανα δηλαδή, τα οποία δεν χρειάζεται να ακτινοβοληθούν. Σε αυτήν τη διαφάνεια παρατηρούμε ένα πεδίο ακτινοβόλησης με την χρήση των πολλαπλών φύλων για την προστασία περιοχών οι οποίες δεν χρήζουν ακτινοβόλησης. Και σε αυτό το πλαϊνό κάθετο πεδίο ακτινοβόλησης της πιέλου βλέπουμε ότι με την παρεμβολή των πολλαπλών φύλων μπορούμε να προστατέψουμε περιοχές στις οποίες εμπεριέχεται έντερο, με προοπτική να έχουμε λιγότερες παρενέργειες από το γαστρεντερικό. Την χρήση λοιπόν των πολλαπλών φύλων και την εφαρμογή της τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας έχουμε τη δυνατότητα να προσαρμόσουμε τις δέσμες μας έτσι, ούτως ώστε να έχουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα όσον αφορά την κατανομή της δόσης ακτινοβόλησης. Ένα ακόμα παράδειγμα εφαρμογής τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας με την παρεμβολή των πολλαπλών φύλων σε ένα πεδίο ακτινοβόλησης του θωρακικού τυχώματος και της προστασίας του πνευμονικού παρεγχήματος. Εδώ βλέπουμε την κατανομή της δόσης στο θωρακικό τύχωμα μετά από μαστεκτομή με την χρήση των σφινοειδών φίλτρων. Εδώ βλέπουμε ένα αντίστοιχο παράδειγμα εφαρμογής σύμμορφης ακτινοθεραπείας τριών διαστάσεων σε ασθενή με καρκίνο του μαστού μετά από γεκτομή. Παρατηρήστε την διάταξη των πολλαπλών φύλων. Μία ακόμα εικόνα εφαρμογής τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας με την διάταξη των πεδίων και την κατανομή της δόσης στην περιοχή του θωρακικού τυχώματος. Εδώ βλέπουμε την διάταξη των πεδίων και την κατανομή της δόσης σε έναν ασθενή με καρκίνο του πνεύμονος και στις τρεις διαστάσεις. Εδώ βλέπουμε το πρόστιο πεδίο του ιδίου ασθενούς με μία ακτινογραφία που λάβαμε στον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή. Εδώ βλέπουμε την διάταξη των πεδίων σε έναν ασθενή
με καρκίνο του πνεύμονος, στον οποίο εφαρμόζεται τρισδιάστατη σύμμορφη ακτινοθεραπεία. Και σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε την διάταξη των 6 πεδίων ακτινοβόλησης κατά την εφαρμογή τρισδιάστατης ακτινοθεραπείας με σκοπό την θεραπεία του ασθενούς με καρκίνο στον προστάτη. Και σε αυτήν τη διαφάνεια βλέπουμε την διάταξη των πεδίων, καθώς επίσης και την κατανοπή της δόσης ακτινοβόλησης σε έναν ασθενή με καρκίνο του εγκεφάλου. Βλέπουμε επίσης ότι χρησιμοποιείται σε ένα πεδίο και το σφινοειδές φίλτρο. Όπως έχει προαναφερθεί, ο στόχος ακτινοθεραπείας είναι να χορηγηθεί μία καρκινοκτόνος δόση στην περιοχή ενδιαφέροντος με την ταυτόχρονη προφύλαξη των γύρω φυσιολογικών υγιών ιστών. Στον πίνακα που βλέπουμε στη συγκεκριμένη διαφάνεια βλέπουμε τα όρια ανοχής των φυσιολογικών ιστών στην ακτινοθεραπεία. Το tolerance dose, η δόση ανοχής του εγκεφάλου φερρυπίν, αναφέρεται σαν 5/5. Αυτό σημαίνει ότι η πιθανότητα να αναπτυχθεί στον εγκέφαλο μία σοβαρή, μία αναστρέψιμη παρενέργεια, φερρυπίν νέκρωση, στην 5ετία, εάν χορηγηθεί η δόση σε ολόκληρο τον εγκέφαλο των 4.500 σεντιγκρέι, είναι σε ποσοστό 5%. Δίπλα βλέπουμε το tolerance dose 50/5, που σημαίνει ότι αν χορηγηθεί σε ολόκληρη την επιφάνεια του εγκεφάλου συνολική δόση 6.000 σεντιγκρέι, η πιθανότητα στην 5ετία να αναπτυχθεί σοβαρή μη αναστρέψιμη παρενέργεια είναι 50%. Βλέπουμε ότι όσο μικρότερη περιοχή υγιούς ιστού ακτινοβολείται, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ανοχή του. Αυτό συμβαίνει και για όλα τα υπόλοιπα υγιή όργανα. Σήμερα, με την ανάπτυξη των σύγχρονων τεχνικών τρισδιάστατης ακτινοθεραπείας και την εφαρμογή τρισδιάστατου πλάνου ακτινοθεραπείας, είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε πώς κατανέμεται η δόση ακτινοβόλησης με την διάταξη των πεδίων που χρησιμοποιούμε σε κάθε περίπτωση. Όπως βλέπουμε στην συγκεκριμένη διαφάνεια, όταν η περιοχή GTV, το Gross Tumor Volume, λάβει συνολική δόση 50 γκρέι, το οπτικό χίασμα, το οποίο έχει πολύ μικρό όριο ανοχής στην ακτινοβολία, θα λάβει μόλις 10 γκρέι. Όπως έχουμε αναφέρει, στην ακτινοθεραπεία σημαντικό ρόλο παίζει η επαναληψιμότητα της θεραπείας κάθε ημέρα καθ' όλη τη διάρκεια της ακτινοθεραπείας. Υπάρχουν λοιπόν συστήματα ακινητοποίησης του ασθενή έτσι ώστε να επιτυγχάνουμε την βέλτιστη θέση. Εδώ βλέπουμε ένα μαξιλάρι και μία θερμοπλαστική μάσκα που εφαρμόζεται στο πρόσωπο του ασθενή έτσι ώστε αυτός να παραμένει ακίνητος καθ' όλη τη διάρκεια της θεραπείας. Και στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε τον ασθενή ακινητοποιημένο στο κρεβάτι της μονάδας θεραπείας με ένα σύστημα ακινητοποίησης των άνω άκρων και της κεφαλής του. Μπορούμε να διακρίνουμε αυτούς τους δύο σταυρούς, οι οποίοι σχετίζονται με την σωστή θέση του ασθενούς με την βοήθεια το λέιζερ για τα οποία έχουμε μιλήσει, έτσι ώστε προσπαθούμε να βρούμε τρόπους οι οποίοι να επιτυγχάνουν την καθημερινή σωστή τοποθέτηση του ασθενή για όλη τη διάρκεια της θεραπείας. Η διαφάνεια αυτή θέλει να μας υπενθυμίσει ότι παρά τον σωστό σχεδιασμό τον οποίον
έχουμε πραγματοποιήσει εκείνο το οποίο προέχει είναι να εφαρμόζεται σωστά και επί του ασθενούς. Όταν το πλάνο ακτινοθεραπείας είναι έτοιμο, λαμβάνονται ακτινογραφίες στον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή, επί των οποίων σχεδιάζονται σταθερές ανατομικές περιοχές του ασθενούς. Εν συνεχεία ο ασθενής οδηγείται στην μονάδα θεραπείας, όπου λαμβάνονται νέες ακτινογραφίες στην θέση θεραπείας. Αυτές συγκρίνονται με τις αρχικές ακτινογραφίες. Εάν διαπιστωθεί μετατόπιση της θέσης του ασθενούς, προσαρμόζεται η θεραπευτική κλίνη. Έτσι λοιπόν, με την δυνατότητα λήψης ακτινογραφιών στην μονάδα θεραπείας, αυτές τις ακτινογραφίες ονομάζουμε portal films, εξασφαλίζεται η σωστή εφαρμογή της ακτινοθεραπείας. Στο γράφημα αυτό βλέπουμε τον ασθενή επί της κλίνης. Με το σύστημα EPID λαμβάνονται ακτινογραφίες, οι οποίες συγκρίνονται με αυτές από τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή. Αυτές οι ακτινογραφίες πρέπει να συμπίπτουν. Εάν χρειαστεί, γίνεται μετακίνηση της θεραπευτικής κλίνης. Εν συνεχεία, ο ασθενής υποβάλλεται σε θεραπεία. Εδώ παρατηρούμε μια αντίστοιχη κατάσταση από τον χώρο της τέχνης. Κατά την ακτινοβόληση του πνεύμονα και δεδομένης της αναπνευστικής λειτουργίας, με συνέπεια την μετακίνηση του οργάνου, ο τρισδιάστατος σχεδιασμός ακτινοθεραπείας σε ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα εμπεριέχει πολλές δυσκολίες. Ο ασθενής της διαφάνειας αυτής που πάσχει από καρκίνο του πνεύμονος έχει προγραμματιστεί να ακτινοβολείται σε κάποιες φάσεις μόνο του αναπνευστικού κύκλου. Η ακτινοβόληση πραγματοποιείται με την ενεργοποίηση αισθητήρων. Νέες τεχνικές ακτινοθεραπείας εφαρμόζονται σήμερα με κύριο εκπρόσωπό τους την τεχνική IMRT. Είναι η ακτινοθεραπεία με τροποποίηση της έντασης της δέσμης ακτινοβόλησης. Η τεχνική IMRT αποτελεί μία παραλλαγή της τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας για την οποία έχουμε μιλήσει μέχρι τώρα. Με την τεχνική αυτή επιτυγχάνεται μια περισσότερο σύμμορφη χορήγηση της δόσης ακτινοβόλησης στην περιοχή ενδιαφέροντος. Αυτό γίνεται με την τροποποίηση της έντασης της δέσμης των φωτονίων σε κάθε πεδίο, δηλαδή μετακινούνται τα πολλαπλά φύλλα του κατευθυντήρα σε κάθε πεδίο, έτσι ώστε να επιτυγχάνεται το βέλτιστο αποτέλεσμα όσον αφορά την κατανομή της δόσης μέσα στο ίδιο το πεδίο. Έτσι λοιπόν βελτιστοποιείται το πλάνο με την βοήθεια των υπολογιστών των ηλεκτρονικών και επιτυγχάνουμε καλύτερη δοσιμετρία. Κατά την εφαρμογή της τεχνικής IMRT, η ακτινοβόληση πραγματοποιείται από διαφορετικές γωνίες του βραχίωνα, ο οποίος φέρει τον κατευθυντήρα με τα πολλαπλά φύλλα. Οι τρόποι ακτινοβόλησης είναι είτε με πολλά πεδία από σταθερές θέσεις γωνίες του κατευθυντήρα, είναι η τεχνική step and shoot, ή με κίνηση των φύλων μέσα στο πεδίο κατά την διάρκεια της ακτινοβόλησης, Dynamic MLC. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε την διάταξη των πεδίων και την κατανομή της δόσης σε έναν ασθενή που πάσχει από καρκίνο του προστάτη, όπου εφαρμόζεται η τεχνική IMRT με την τεχνική Step and Shoot. Στη διαφάνεια αυτή αναπαρίσταται στις τρεις διαστάσεις η πολύ μεγάλη ακρίβεια, η σύμμορφη δηλαδή ακτινοβόληση
της περιοχής η οποία υποβάλλεται σε ακτινοθεραπεία με την τεχνική IMRT. Η διαφάνεια αυτή αναφέρεται στην διαδικασία σχεδιασμού του πλάνου θεραπείας κατά την εφαρμογή δυσδιάστατης συμβατικής και τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας. Στις περιπτώσεις αυτές τα πεδία σχεδιάζονται σε ακτινογραφικά φιλμ κατά την ακτινοσκόπηση στον εξομοιωτή. Ο ιατρός ορίζει τις περιοχές ενδιαφέροντος, είναι το λεγόμενο contouring, καθώς επίσης και την κατεύθυνση και το σχήμα των πεδίων. Εν συνεχεία υπολογίζεται η κατανομή της δόσης στον όγκο και τους φυσιολογικούς ιστούς. Έτσι δημιουργείται ένα πλάνο το οποίο ονομάζουμε forward planning. Ο σχεδιασμός του πλάνου ακτινοθεραπείας κατά την εφαρμογή της τεχνικής IMRT θεωρείται επαναστατικός. Αυτό είναι το inverse planning, ο τρόπος δηλαδή σχεδιασμού. Οι περιοχές ενδιαφέροντος ορίζονται σε εικόνες από τον εξομοιωτή, όπου εισάγουμε την επιθυμητή δόση στην περιοχή του όγκου, ορίζουμε τις δόσεις τις οποίες μπορεί να ανεχθεί ένας φυσιολογικός ιστός σύμφωνα με τους περιορισμούς ανοχής των φυσιολογικών ιστών για τους οποίους έχουμε μιλήσει προηγούμενα, και μέσω των αλγορίθμων οι οποίοι υπάρχουν στο πλάνο ακτινοθεραπείας εξάγεται ένα βέλτιστο πλάνο που να καλύπτει τις απαιτήσεις της θεραπείας μας. Στην διαφάνεια αυτή γίνεται η σύγκριση δύο πλάνων ακτινοθεραπείας με την εφαρμογή της σύμμορφης ακτινοθεραπείας αριστερά, 3D Conformal Radiotherapy, και δεξιά με την εφαρμογή της τεχνικής IMRT. Η περιοχή ενδιαφέροντος έχει οριστεί σαν το PTV. Βλέπετε ότι όταν εφαρμόζεται η τεχνική IMRT, η περιοχή του PTV καλύπτεται όσον αφορά την κατανομή της δόσης πολύ καλύτερα από αυτήν που καλύπτεται από την εφαρμογή της σύμμορφης ακτινοθεραπείας αριστερά. Το σημαντικότερο είναι ότι οι φυσιολογικοί ιστοί γύρω από το PTV με την εφαρμογή της τεχνικής IMRT επιβαρύνονται πολύ λιγότερο. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε το ποσοστό των φυσιολογικών οργάνων που ακτινοβολείται μετά από την εφαρμογή των δύο τεχνικών. Όπως φαίνεται, με την εφαρμογή της τεχνικής IMRT, το ποσοστό των φυσιολογικών ιστών που ακτινοβολείται είναι μικρότερο συγκριτικά με την τεχνική 3D σύμμορφη ακτινοθεραπεία. Και στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε αριστερά, όπου εφαρμόζεται η τεχνική IMRT, μεγαλύτερη συμμορφία να επιτυγχάνεται στην περιοχή του στόχου με την εφαρμογή της συγκεκριμένης τεχνικής. Με την τεχνική IMRT και με δεδομένη την πολύ μεγάλη συμμορφία που επιτυγχάνεται, είναι δυνατόν να υπάρξουν απότομες αλλαγές όσον αφορά την χορήγηση της δόσης. Αυτό μπορεί να γίνει εάν δεν έχει γίνει καλή τοποθέτηση του ασθενή ή λόγω της κινητικότητας των οργάνων κατά την ώρα της θεραπείας. Αποτέλεσμα αυτών
μπορεί να είναι ότι θα υπάρχουν περιοχές που θα υποδοσιαστούν. Σε αυτές λοιπόν τις περιοχές υπάρχει αυξημένη πιθανότητα υποτροπής της νόσου, ή περιοχές οι οποίες μπορεί να υπερδοσιαστούν με αποτέλεσμα την αυξημένη πιθανότητα τοξικότητας. Συγκρίνοντας την τεχνική IMRT σε σχέση με τις παλαιότερες τεχνικές, την δυσδιάστατη ακτινοθεραπεία ή την τρισδιάστατη σύμμορφη ακτινοθεραπεία, φαίνεται ότι με την εφαρμογή της IMRT τεχνικής επιτυγχάνεται καλύτερη συμμορφία, ταυτόχρονα όμως υπάρχει και μεγαλύτερη ευαισθησία σε γεωμετρικές αβεβαιότητες. Για την ελαχιστοποίηση των σφαλμάτων τα οποία είναι δυνατόν να προκύψουν λόγω γεωμετρικών αβεβαιοτήτων όπως προαναφέρθηκε, αναπτύχθηκε η νέα επαναστατική, ας την πούμε, τεχνική ακτινοβόλησης, η οποία ορίζεται σαν ακτινοθεραπεία υπό την καθοδήγηση εικόνας IMRT, IGRT, Image Guided IMRT. Για την εφαρμογή της συγκεκριμένης τεχνικής απαιτείται η μονάδα θεραπείας να έχει δυνατότητα λήψης και επεξεργασίας εικόνων στην θέση θεραπείας του ασθενή και κατά τη διάρκεια της θεραπείας του. Με την εφαρμογή της τεχνικής IGRT, δηλαδή της ακτινοθεραπείας της καθοδηγούμενης από εικόνα κατά την θεραπεία, επιτυγχάνεται μεγαλύτερη ακρίβεια στην τοποθέτηση του ασθενή, η δόση χορηγείται σύμφωνα με το πλάνο, σαν αποτέλεσμα αυτών είναι η μείωση του ορίου που ορίζει το PTV, δηλαδή επιτυγχάνεται ακόμα μεγαλύτερη συμμορφία, μειώνεται η ακτινοβόληση των περιοχών των υγιών ιστών και δίδεται η δυνατότητα να αυξηθεί η δόση στην περιοχή ενδιαφέροντος με μεγαλύτερη ασφάλεια. Οι γραμμικοί επιταχυντές με τους οποίους εφαρμόζεται η τεχνική IGRT διαθέτουν ενσωματωμένη στον ίδιο βραχίωνα, εκτός από την μονάδα θεραπείας, και μονάδα παραγωγής ακτίνων Χ, KV, έτσι ώστε να λαμβάνονται εικόνες πριν από την θεραπεία με δυνατότητα προβολής τρισδιάστατης των ιστών, έχοντας τις εικόνες από τον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή, αντιπαραβάλλονται οι εικόνες που λαμβάνονται από τον γραμμικό επιταχυντή και εάν και εφόσον χρειάζεται μετατοπίζεται η κλίνη θεραπείας με σκοπό να συμφωνεί η θέση του ασθενή στον εξομοιωτή με αυτήν της θεραπείας. Η διαφάνεια αυτή ενέχει περισσότερο ιστορική αξία με την έννοια ότι αναφέρεται σε τρόπους επιβεβαίωσης της σωστής θέσης του ασθενή κατά την ακτινοθεραπεία στο πέρασμα του χρόνου. Έχουμε μιλήσει για τους συμβατικούς εξομοιωτές, έχουμε μιλήσει για τα βιομηχανικά portal films, την εποχή της δυσδιάστατης ακτινοθεραπείας, έχουμε δει το σύστημα EPID κατά την εφαρμογή της τρισδιάστατης σύμμορφης ακτινοθεραπείας, χρησιμοποιούνται διάφορα ακτινοσκιερά εμφυτεύματα σαν δείκτες ή ακόμα και τρόποι σήμανσης μέσω υπερήχων. Στην
έναν γραμμικό επιταχυντή, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την εφαρμογή της τεχνικής IGRT. Τέτοιον γραμμικό επιταχυντή διαθέτουμε και στο ακτινοθεραπευτικό τμήμα του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ιωαννίνων. Βλέπουμε ότι στον βραχίωνα, εκτός από την μονάδα θεραπείας, υπάρχει ενσωματωμένη και μονάδα ακτινολογική, η οποία χρησιμεύει για την εφαρμογή της συγκεκριμένης τεχνικής. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε την διαδικασία η οποία ακολουθείται κατά την εφαρμογή της τεχνικής IGRT. Βλέπουμε την ακτινολογική μονάδα η οποία περιστρέφεται γύρω από τον ασθενή, λαμβάνοντας εικόνες, και ανασυνθέτοντας τις εικόνες αυτές έχουμε μία γενικότερη εικόνα, την οποία συγκρίνουμε με τις ακτινογραφίες οι οποίες έχουν ληφθεί στον αξονικό τομογράφο εξομοιωτή. Ταυτόχρονα βλέπουμε ότι η μονάδα θεραπείας χορηγεί την δόση ακτινοβόλησης. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε έναν ασθενή ακινητοποιημένο στην κλίνη θεραπείας, στον οποίο εφαρμόζεται η τεχνική IGRT. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε εικόνες από την εφαρμογή της τεχνικής IGRT σε ασθενή που πάσχει από καρκίνο του πνεύμονος. Όπως έχουμε πει, στην περίπτωση του πνεύμονος υπάρχει πρόβλημα στον σχεδιασμό με αυτές τις τεχνικές ακριβίας, δεδομένης και της αναπνευστικής λειτουργίας. Με την έλευση των νέων τεχνικών ακτινοθεραπείας και με την ηλικιώδη ανάπτυξη της τεχνολογίας, έχουμε πλέον την δυνατότητα να εφαρμόζουμε ακτινοθεραπεία με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Ωστόσο, υπάρχουν και οι κίνδυνοι από την εφαρμογή τέτοιων μεγάλης ακριβίας τεχνικών. Είναι γεγονός ότι τα πλάνα ακτινοθεραπείας σε αυτές τις τεχνικές ακριβίας είναι επιρρεπή στην αβεβαιότητα συγκριτικά με τις εφαρμοζόμενες παλαιότερα τεχνικές. Με τις καινούργιες τεχνικές υπάρχει αυξημένος κίνδυνος υποτροπής στα όρια του πεδίου, καθώς επίσης και αυξημένη πιθανότητα τοξικότητας εάν υπερδοσιαστούν κάποιες περιοχές εκτός πεδίου. Απαιτείται για την εφαρμογή αυτών των τεχνικών μεγάλη εμπειρία και γνώση, καθώς επίσης και σωστός ποιοτικός έλεγχος κατά την χορήγηση της ακτινοθεραπείας. Με δεδομένη την αύξηση του χρόνου θεραπείας κατά την οποία υποβάλλεται ο ασθενής, μειώνεται η πιθανότητα ελέγχου του όγκου λόγω πιθανής επαναπληθυσμοποίησης των καρκινικών κυττάρων κατά τη διάρκεια του χρόνου καθυστέρησης, αυξάνει η πιθανότητα λάθους λόγω κίνησης του προς ακτινοβόληση οργάνου, είναι αυξημένος ο κίνδυνος καρκινογένεσης με δεδομένη την αυξημένη δόση ακτινοβόλησης η οποία απορροφάται από μεγαλύτερη επιφάνεια ιστών. Θεωρητικά αυξάνει ο κίνδυνος επαναπληθυσμοποίησης των καρκινικών κυττάρων, όπως είπαμε, λόγω ακριβώς της αύξησης του χρόνου θεραπείας. Η διαφάνεια αυτή θα μπορούσα να πω ότι ενέχει περισσότερο ιστορικό χαρακτήρα, αλλά δεν πάβει να δείχνει ακριβώς
κάποια στοιχεία που αφορούν την αποτελεσματικότητα της ακτινοθεραπείας. Βλέπουμε ότι όταν κατά την τοποθέτηση του ασθενή παρίσταται μόνο ένας τεχνολόγος, είναι μεγάλη η πιθανότητα να συμβεί κάποιο λάθος. Εάν δεν υπάρχει σύστημα ακινητοποίησης, είναι πάλι μεγάλη η πιθανότητα να τοποθετηθεί εσφαλμένα ο ασθενής, άρα να μην γίνει σωστή θεραπεία. Εάν τοποθετηθούν τα blocks προστασίας στο πεδίο λάθος, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα η νόσος να υποτροπιάσει. Με τον όρο στερεοτακτική ακτινοθεραπεία χαρακτηρίζουμε την ακτινοβόληση με μεγάλες εφάπαξ δόσεις μιας περιοχής στόχου, στερεοτακτικά καθορισμένης, με αποτέλεσμα την απότομη ελάττωση της χορηγούμενης δόσης στα όρια του πεδίου ακτινοβόλησης. Στην διαφάνεια αυτή αναφέρονται οι τεχνικές εφαρμογής στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας με γραμμικούς επιταχυντές. Υπάρχει η στατική τεχνική, κατά την οποία ο βραχίωνας τοποθετείται σε συγκεκριμένες θέσεις και το κρεβάτι τοποθετείται σε συγκεκριμένες γωνίες, οπότε και επιτελείται η ακτινοβόληση. Υπάρχει η στατική δυναμική τεχνική, κατά την οποία ενώσο το κρεβάτι βρίσκεται σε διάφορες γωνίες τοποθετημένο, περιστρέφεται ο βραχίωνας και ταυτόχρονα ακτινοβολεί. Και υπάρχει και η δυναμική τεχνική, κατά την οποία η ακτινοβόληση επιτελείται κατά την ταυτόχρονη περιστροφή βραχίωνα και κραβατιού. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε τον τρόπο ακτινοβόλησης κατά την εφαρμογή της τεχνικής της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας. Βλέπουμε μικρές δέσμες ακτινοβόλησης να συγκεντρώνονται σε μία κατεύθυνση όπου ευρίσκεται και η περιοχή του στόχου. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε τον όγκο στόχο, καθώς επίσης και την διάταξη των πεδίων ακτινοβόλησης κατά την εφαρμογή της τεχνικής της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας. Στην συγκεκριμένη διαφάνεια βλέπουμε τις καμπύλες επιβίωσης των κυττάρων όταν εφαρμοστεί κλασματοποιημένη ακτινοθεραπεία ή όταν η δόση ακτινοβόλησης χορηγηθεί με ένα μόνο κλάσμα, πρακτική η οποία εφαρμόζεται στη στερεοτακτική ακτινοθεραπεία. Κατά την εφαρμογή της κλασματοποιημένης ακτινοθεραπείας και με δεδομένο ότι μεταξύ των κλασμάτων ακτινοβόλησης επιδιορθώνονται οι υποθανατηφόρες βλάβες των κυττάρων, βλέπουμε μετά από τη χορήγηση κάθε κλάσματος ακτινοβόλησης να εμφανίζεται στην καμπύλη επιβίωσης των κυττάρων επαναλαμβανόμενα ο γνωστός ώμος. Στο σχήμα βλέπουμε πόσο εκθετική είναι η καμπύλη επιβίωσης των κυττάρων όταν η συνολική δόση χορηγηθεί σε ένα μόνο κλάσμα ακτινοβόλησης, όπως στην περίπτωση της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας. Συμπερασματικά θα μπορούσαμε να αναφέρουμε ότι νέες τεχνολογίες υψηλής ακρίβειας εφαρμόζονται στον σχεδιασμό και την θεραπεία σήμερα συγκριτικά με παλαιότερες εποχές. Ο ακτινοθεραπευτής σήμερα έχει την δυνατότητα της σύμμορφης ακτινοβόλησης
του όγκου και της μείωσης της απορροφούμενης δόσης από τους γύρω υγιείς ιστούς με τα εργαλεία τα οποία διαθέτει, πράγμα το οποίο οφείλεται στην εξέλιξη της τεχνολογίας. Με τον όρο βραχυθεραπεία εννοούμε την εφαρμογή ακτινοθεραπείας με την χρήση πηγών ακτινοβόλησης, οι οποίες τοποθετούνται πολύ κοντά στην προσακτινοβόληση περιοχή. Οι πηγές είναι δυνατόν να τοποθετηθούν μέσα σε σωματική κοιλότητα, οπότε την τεχνική την ονομάζουμε ενδοκυλωτική, ή μέσα στον ίδιο τον όγκο με εμφύτευση των ραδιενεργών πηγών, οπότε μιλάμε για ενδοϊστική βραχυθεραπεία. Αυτή μπορεί να εφαρμοστεί, η βραχυθεραπεία δηλαδή, σαν κύρια, σαν μόνη θεραπεία ή σε συνδυασμό με εξωτερική ακτινοθεραπεία. Πλεονεκτήματα της βραχυθεραπείας σχετίζονται με την κατανομή της δόσης ακτινοβόλησης. Η δόση ακτινοβόλησης είναι πολύ υψηλή, πολύ κοντά στην πηγή και ταυτόχρονα επέρχεται ταχεία μείωση της δόσης μακριά από την πηγή. Το αποτέλεσμα είναι ο όγκος να λάβει πολύ υψηλή δόση σε σχέση με τους γύρω φυσιολογικούς ιστούς. Στη διαφάνεια αυτή βλέπετε τη μονάδα βραχυθεραπείας, την οποία διαθέτει το ακτινοθεραπευτικό τμήμα του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ιωαννίνων. Είναι μια σύγχρονη μονάδα υψηλού ρυθμού δόσης ακτινοβόλησης, high dose rate, για την εφαρμογή βραχυθεραπείας. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε κάποια χαρακτηριστικά της πηγής ηριδίου, η οποία χρησιμεύει κατά την ακτινοβόληση με την τεχνική της βραχυθεραπείας. Βλέπουμε ότι είναι ενσωματωμένη σε ένα σύρμα και μπορούμε να δούμε και τις διαστάσεις της πηγής και του σύρματος. Στο γράφημα αυτής της διαφάνειας βλέπουμε τις διάφορες θέσεις τις οποίες μπορεί να πάρει η ραδιενεργός πηγή μέσα σε καθετήρες, οι οποίοι συνδέονται με την μονάδα βραχυθεραπείας και τοποθετούνται και εντός του ασθενή, είτε ενδοκυλωτικά είτε ενδοϊστικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι μπορεί η πηγή, γιατί περί μίας πηγής πρόκειται, με πρόγραμμα μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή να προγραμματιστούν οι θέσεις στις οποίες η πηγή θα μείνει και ο χρόνος κατά τον οποίο θα παραμείνει στις συγκεκριμένες θέσεις, έτσι ώστε να επιτευχθεί η καλύτερη κατανομή της δόσης. Εδώ βλέπουμε την διαδικασία τοποθέτησης ενός καθετήρα μέσω του βροχοσκοπίου σε έναν ασθενή ο οποίος πάσχει από καρκίνο του πνεύμονος. Δίπλα στον ασθενή παρατηρούμε την μονάδα βραχυθεραπείας. Εδώ παρατηρούμε τον ασθενή σε θέση θεραπείας και τον καθετήρα ο οποίος έχει συνδεθεί με την μονάδα βραχυθεραπείας. Παρατηρούμε επίσης την θέση του καθετήρα με γράφημα. Εδώ βλέπουμε επίσης μία μονάδα βραχυθεραπείας υψηλού ρυθμού δόσης. Εδώ βλέπουμε έναν καθετήρα συνδεδεμένο με την μονάδα βραχυθεραπείας σε θέση ασφαλείας. Επίσης παρατηρούμε οπές στις οποίες είναι δυνατόν να προσαρμοστούν εισάριθμοι καθετήρες. Εδώ βλέπουμε εφαρμογείς οι οποίοι τοποθετούνται κατά την διαδικασία της βραχυθεραπείας. Οι συγκεκριμένοι χρησιμοποιούνται στον γυναικολογικό καρκίνο. Ο κεντρικός εφαρμογέας
τοποθετείται στο σώμα της μήτρας μέσω του τραχύλου και η πλαϊνή, τα λεγόμενα βαρελάκια, στους θόλους του κόλπου. Η τοποθέτησή τους είναι τέτοια έτσι ώστε να επιτυγχάνεται η κατάλληλη κατανομή της δόσης για να επιτευχθεί το ποθητόν αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε εφαρμογής διαφόρων τύπων οι οποίοι χρησιμοποιούνται στον γυναικολογικό καρκίνο κατά την βραχυθεραπεία. Εδώ παρατηρούμε την ποικιλία των ανατομικών περιοχών και την ποικιλία των εφαρμογέων οι οποίοι τοποθετούνται είτε ενδοκυλωτικά ή ενδοϊστικά, τους οποίους χρησιμοποιούμε κατά την εφαρμογή της βραχυθεραπείας. Εδώ βλέπουμε επίσης διάφορους τύπους εφαρμογέων και καθετήρων οι οποίοι χρησιμοποιούνται στην βραχυθεραπεία και για διάφορες ανατομικές περιοχές, όπως η εφαρμογής επάνω αριστερά, οι οποίοι χρησιμοποιούνται κατά τεκμήριο κατά την βραχυθεραπεία του οφθαλμού. Εδώ βλέπουμε έναν καθετήρα ο οποίος περιβάλλεται από ένα μπαλονάκι στο άκρο του και τοποθετείται στην χειρουργική κήτη μετά από εγκεκτομή για καρκίνο του μαστού. Με αυτόν τον τρόπο είναι δυνατή η χορήγηση υψηλής δόσης μεταχειρητικά στην συγκεκριμένη περιοχή και με την δυνατότητα καλύτερης κατανομής της δόσης λόγω της χρήσης του μπαλονιού. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε μία διάταξη η οποία περιέχει οπές μέσω των οποίων περνούν καθετήρες ή ραδιενεργά σύρματα ή ραδιενεργές βελόνες, χρησιμοποιούνται στην βραχυθεραπεία για ενδοϊστική χρήση, κυρίως στην περιοχή του περιναίου. Εδώ βλέπουμε έναν εφαρμογέα ο οποίος περιλαμβάνει μία διάταξη οπών μέσω των οποίων περνούν καθετήρες ή ραδιενεργά σύρματα ή βελόνες. Χρησιμοποιείται στην εφαρμογή ενδοϊστικής βραχυθεραπείας, κυρίως στην περιοχή του περιναίου. Η διάταξη αυτή, που είναι παρόμοια με αυτήν που προαναφέραμε, χρησιμοποιείται για ενδοϊστική βραχυθεραπεία. Βλέπουμε τις μεταλλικές βελόνες οι οποίες περνούν μέσα από συγκεκριμένες οπές και οι οποίες συνδέονται με καθετήρες μέσω των οποίων κινείται η ραδιενεργός πηγή για να επιτελέσει το έργο της. Όπως σε κάθε θεραπευτική αγωγή, έτσι και στην ακτινοθεραπεία, η εμφάνιση παρενεργειών αποτελεί ένα μείζον ζήτημα. Παράγοντες οι οποίοι μπορούν να επηρεάσουν την εμφάνιση παρενεργειών από την εφαρμογή ακτινοθεραπείας αποτελούν η φιλοσοφία του ιατρού, τι πρωτόκολλα θεραπευτικά ακολουθεί, πώς προσεγγίζει τον ασθενή όσον αφορά την νόσο του, ποια πεδία ακτινοβόλησης είναι εκείνα τα οποία θεωρεί ότι είναι περισσότερο αποτελεσματικά σε σχέση με κάποια άλλα και πάρα πολλά άλλα. Η διαθεσιμότητα των μονάδων ακτινοθεραπείας, από όλα αυτά τα οποία έχουμε αναφέρει, φαίνεται ότι σε ένα ακτινοθεραπευτικό τμήμα είναι πολύ σημαντικό να διατίθενται διάφορα είδη ακτινοβολιών με μία γκάμα ενεργειών για τη σωστή εφαρμογή της ακτινοθεραπείας. Ο ποιοτικός έλεγχος αυτών των μονάδων θεραπείας είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγων, διότι από αυτόν εξαρτάται αν η ακτινοθεραπεία που χορηγούμε είναι σωστή ή λάθος. Και βέβαια ένας άλλος παράγοντας είναι η συνεργασία του ιατρού με τους ασθενείς, αλλά
και με τους συγγενείς αυτών. Βλέπουμε τις παρενέργειες οι οποίες μπορεί να προκληθούν από την εφαρμογή ακτινοθεραπείας. Οι παρενέργειες χωρίζονται σε άμεσες ή οξείες παρενέργειες. Αυτές εμφανίζονται κατά τη διάρκεια ή για ένα χρονικό διάστημα μετά την εφαρμογή ακτινοθεραπείας. Οφείλονται στην καταστροφή γρήγορα πολλαπλασιαζόμενων κυττάρων, δηλαδή κύτταρα που έχουν γρήγορο turnover, όπως ο βλελογόνος του στόματος. Συνήθως επουλώνονται μόνες τους και δεν διαρκούν πολύ. Στην συγκεκριμένη διαφάνεια αναφέρονται άμεσες παρενέργειες όπως η ανορεξία, η ναυτία, η κόπωση, η ισοφαγίτιδα, διάρρεια, αντίδραση του δέρματος με τη μορφή ερειθήματος ή υγράς απολέπισης, η αντίδραση των βλεονογόνων, η τριχόπτωση και η καταστολή της αιμοποίησης. Όπως προαναφέραμε, αυτές είναι παρενέργειες που επουλώνονται και διαρκούν μικρό χρονικό διάστημα. Στη διαφάνεια αυτή αναφέρονται ορισμένα στοιχεία για τις απότερες παρενέργειες, οι οποίες είναι και αυτές που μας προβληματίζουν περισσότερο. Οι απότερες παρενέργειες παρατηρούνται μήνες ή και χρόνια μετά την ακτινοθεραπεία. Ένας μηχανισμός πρόκλησής τους είναι η καταστροφή αργά πολλαπλασιαζόμενων κυττάρων και συνήθως δεν επουλώνονται μόνες τους. Στις απότερες παρενέργειες από την εφαρμογή ακτινοθεραπείας περιλαμβάνεται η μυελοπάθεια, η νέκρωση του οστού, στένωση του εντέρου, ίνωση του πνεύμονα, εξέλκωση του δέρματος, νεφρική βλάβη, βλάβη περικαρδίου, βλάβη μυοκαρδίου. Ευτυχώς τα ποσοστά εμφάνισης τέτοιων απότερων παρενεργειών και για τις δόσεις ακτινοβόλησης τις οποίες χορηγούμε κατά την εφαρμογή ακτινοθεραπείας είναι πολύ χαμηλά, της τάξεως των 4 έως 5%. Ωστόσο, με την εμφάνιση τέτοιων παρενεργειών είναι δυνατόν να χρειαστούν χειρουργικές παρεμβάσεις ή να μείνουν μόνιμες αναπηρίες στον ασθενή. Στη διαφάνεια αυτή αναφέρονται κάποιοι παράγοντες υψηλού κινδύνου, η παρουσία των οποίων είναι δυνατόν να ευνοήσει στην εμφάνιση απότερων παρενεργειών από την εφαρμογή ακτινοθεραπείας. Σε αυτούς τους παράγοντες περιλαμβάνονται η μεγάλη ηλικία, η κακή γενική κατάσταση του ασθενή, ο συνδυασμός ακτινοθεραπείας και χημειοθεραπείας αποτελεί έναν παράγοντα υψηλού κινδύνου επίσης, η μειωμένη αγκίωση των ιστών μεταγχειρητικά είναι ένας παράγοντας υψηλού κινδύνου όταν εφαρμοστεί μεταγχειρητικά ακτινοθεραπεία. Όταν γίνουν χειρουργικοί χειρισμοί στην κοιλιακή χώρα είναι γνωστό ότι εμφανίζονται συμφίσεις μεταξύ των εντερικών ελίκων και αυτό αποτελεί πρόσφορο έδαφος για την εμφάνιση παρενεργειών μετά την χορήγηση ακτινοθεραπείας. Τα μεγάλα πεδία ακτινοβόλησης αποτελούν επίσης έναν παράγοντα υψηλού κινδύνου, αλλά και η πτωχή ποιότητα της δέσμης ακτινοβόλησης αποτελεί και αυτή παράγοντα υψηλού κινδύνου. Όσον αφορά την παρακολούθηση των ασθενών κατά τη διάρκεια της ακτινοθεραπείας, οι ασθενείς εκτιμώνται μία φορά την εβδομάδα με σκοπό να εκτιμηθεί η ανταπόκριση του όγκου από την εφαρμογή της ακτινοθεραπείας, αλλά να εκτιμηθούν και οι πιθανές
παρενέργειες οι οποίες σχετίζονται με την ανοχή των φυσιολογικών ιστών πέριξ του όγκου. Εάν είναι δε απαραίτητο, δίδεται υποστηρικτική αγωγή, οδηγίες για τη διατροφή των ασθενών ή και φαρμακευτική αγωγή λόγω συμπτωμάτων που μπορεί να οφείλονται στην ακτινοθεραπεία, στην νόσο καθ' αυτή ή σε κάποια άλλη αιτία. Η παρακολούθηση των ασθενών που έχουν υποβληθεί σε ακτινοθεραπεία ακολουθεί και μετά το πέρας της ακτινοθεραπείας τους, για να εκτιμηθεί η γενική τους κατάσταση, η πιθανότητα τοπικής υποτροπής της νόσου ή η εμφάνιση μεταστατικών αιστειών, αλλά να εκτιμηθούν και οι πιθανές παρενέργειες άμεσες ή απότερες, οι οποίες μπορεί να οφείλονται στην εφαρμογή της ακτινοθεραπείας. Συμπερασματικά θα μπορούσε να αναφερθεί ότι ο πρωταρχικός στόχος της ακτινοθεραπείας, όπως και κάθε άλλης θεραπευτικής αγωγής, είναι η ίαση. Είναι δυνατόν επίσης να επιτευχθεί ανακούφιση του ασθενή από συμπτώματα που προκαλεί η νόσος, όπως πόνος, απόφραξη ή αιμορραγία. Η ακτινοθεραπευτική ογκολογία είναι μια γρήγορα αναπτυσσόμενη ιατρική ειδικότητα με την εξέλιξη της ακτινοβιολογίας και της ακτινοφυσικής και σε συνεργασία με άλλες θεραπευτικές εφαρμογές όπως η χημειοθεραπεία και η χειρουργική αποτελεί ένα σημαντικότατο όπλο στην μάχη κατά του καρκίνου.